Κύριε Κανελόπουλε, σας καλωσορίζουμε στην Creative Plus, ιστορίες καινοτομίας που μας εμπνέουν, με υπεύθυνη την συνάδελφο την κυρία Σιδερή και μαζί με όλους τους συναδέλφους που κάνουν μια προσπάθεια να εμφυσίσουμε την κουλτούρα της καινοτομίας και της επιχειρηματικότητας στο Πάντιο Πανεπιστήμιο. Είναι χαρά και τιμή μας που σας έχουμε μαζί μας και είμαστε εδώ για να ακούσουμε με μεγάλη προσοχή την δική σας παρουσίαση και τη δική σας ιστορία καινοτομίας. Καλώς ήλθατε. Ευχαριστώ πάρα πολύ την πρόσκληση. Καλώς σας βρήκα. Όχι, είναι χαρά μας να συμμετέχουμε σε τέτοιες... Να βοηθάμε όπως μπορούμε και να μιλάμε για ό,τι κάνουμε και να βοηθήσουμε, ας πούμε, να καταλάβουν οι φοιτητές και γενικώς να καταλάβει ο κόσμος πόσο σημαντική είναι η καινοτομία και τι αλλαγές έρχονται στη ζωή μας. Οπότε να ξεκινήσουμε. Να ξεκινήσω λίγο για το ποιοι είμαστε στην Code for Thought. Έχω ετοιμάσει μια πολύ μικρή παρουσίαση για την εταιρεία, έτσι κυρίως για να είμαι και τυπικός σε αυτό το κομμάτι. Αλλά πιο πολύ θα θέλαμε να γίνει συζήτηση και να είναι λίγο πιο διαδραστικό. Δεν ξέρω αν βλέπετε την οθόνη μου. Βλέπουμε. Ωραία. Λίγα λόγια για μας. Εμείς ξεκινήσαμε το 2017 σαν εταιρεία. Έχουμε δύο στην ουσία, αυτό που λέμε line of business. Το ένα λέει ότι είναι το κομμάτι του software quality, όπου εκεί αξιολογούμε συστήματα λογισμικού μεγάλης κλίμακας και κυρίως κοιτάμε τον τρόπο με τον οποίο έχουν υλοποιηθεί, αν ο κώδικας τους είναι καλός, αν είναι ασφαλής, αν η αρχιτεκτονική τους είναι αυτή που πρέπει να είναι. Είναι το κομμάτι του λεγόμενου trustworthy AI, όπου εκεί κοιτάμε, τι βλέπουμε. Εκεί δεν μας ενδιαφέρει τόσο πολύ το κομμάτι της υλοποίησης ενός AI μοντέλου, γιατί εκεί η σημασία του κώδικα ή της αρχιτεκτονικής του συστήματος έχει λιγότερη σημασία. Μεγαλύτερη σημασία και χρησιμότητα έχει η ανάλυση που κάνει το μοντέλο στα δεδομένα και η φύση των αποφάσεων που παίρνει, γιατί συνήθως αλγορίθμους και συστήματα τεχνητής νοημοσύνης βλέπουμε να παίρνουν όλο ένα και περισσότερο κρίσιμες αποφάσεις. Οπότε, εκεί χρησιμοποιούμε μια τελείως διαφορετική μεθοδολογία για να αναλύσουμε ένα τέτοιο σύστημα. Στο κομμάτι της ποιότητας του κώδικα, εκεί έχουμε συνεργασία με μια ολλανδική εταιρεία στην οποία δούλευα στο παρελθόν, όπου χρησιμοποιούμε τα δικά της εργαλεία και πλατφόρμες για να κάνουμε τη δουλειά μας. Στο κομμάτι όμως Trustworthy AI, εκεί χρησιμοποιούμε καθαρά δική μας τεχνολογία που έχουμε αναπτύξει με την ομάδα μας, η οποία είναι στην Πάτρα. Οπότε έχουμε δύο γραφεία. Το ένα είναι στην Αθήνα, όπου εξυπηρετούμε όλους τους Έλληνες πελάτες. Οι πελάτες μας, ας πούμε, ειδικά στο κομμάτι software quality, είναι οι μεγάλες τράπεζες, ΟΤΕ, ασφαλιστικές εταιρείες. Οπότε δουλεύουμε έτσι με πολύ μεγάλες εταιρείες εδώ. Και στην Πάτρα είναι το R&D Center, που βρίσκομαι αυτή τη στιγμή κιόλας, όπου εδώ αναπτύσσουμε τη δική μας τεχνολογία για το πώς να τεστάρουμε και να ελέγχουμε ένα σύστημα τεχνητής νοημοσύνης. Γενικά, σαν εταιρεία, μας αρέσει πολύ το R&D. Επενδύουμε σε αυτό, κάνουμε και δημοσιεύσεις. Γενικώς, μας ενδιαφέρει να είμαστε ενεργοί και στο επιστημονικό κομμάτι. Μας αρέσει να έχουμε συνεργασίες και στο εξωτερικό, δηλαδή και με την ολλανδική εταιρεία που συνεργαζόμαστε, αλλά και στο κομμάτι της τεχνητής νοημοσύνης που έχουμε συνεργασία με εταιρείες κυρίως στη Γερμανία, αλλά και στην Ολλανδία πάλι. Έχουμε εμπειρία και δουλεύουμε με μεγάλους οργανισμούς, οπότε καταλαβαίνουμε και καλύτερα το σκεπτικό αυτών των οργανισμών, αλλά επίσης είμαστε και στη θέση να έχουμε και αντίκτυπο θετικό πάντα, ή θέλω να ελπίζω, και στα συστήματα που εκείνοι έχουν, τα οποία έτσι κι αλλιώς έχουν πολύ μεγάλο αντίκτυπο στις ζωές μας. Ας πούμε, ένα σύστημα ηλεκτρονικής τραπεζικής, αν πέσει για μία μέρα και δεν δουλέψει, θα δημιουργήσει πρόβλημα σε όλους μας εδώ πέρα. Ή αν ένας αλγόριθμος ο οποίος κάνει credit risk scoring, το να φροντίσουμε να είναι δίκαιος από τη μεριά μας, είναι πολύ καλό για όλους μας. Η ομάδα μας, όλοι μας έχουμε, θα έλεγα, επιστημονικό background, δηλαδή 2-3 PhDs, όλοι έχουν master, γενικώς μας ενδιαφέρει να υπάρχουν καλά credentials. Και γενικώς προσπαθούμε ό,τι κάνουμε να είναι βασισμένο σε ανάλυση σε αντικειμενική ανάλυση. Λίγα λόγια έτσι για το vision, παρότι δεν είμαι ο τύπος που θέλει να παρουσιάζει το vision της εταιρείας του Sonic &D. Απλά εμείς αυτό που θέλουμε να καταφέρουμε είναι να βοηθήσουμε και οργανισμούς αλλά και ανθρώπους η τεχνολογία που παράγουν να είναι και trusted αλλά να είναι και thoughtful. Και θα
επιμείνω λίγο στη δεύτερη λέξη, στο δεύτερο επίθετο, στο thoughtful, γιατί αυτό που παρατηρούμε είναι ότι πολλά συστήματα φτιάχνονται για να λυθεί ένα business πρόβλημα, ας πούμε, ή μια business ανάγκη. Αυτό αποτελεί την ίστατη προτεραιότητα, αλλά το τι θα συμβεί αν το σύστημα δεν δουλέψει σωστά, στην ουσία δεν έχει απασχολήσει κανέναν. Οπότε, όταν λέμε thoughtful, σημαίνει ότι κάποιος πρέπει να βάλει και αρκετή σκέψη πίσω από το σχεδιασμό ενός συστήματος, για να μπορεί να προβλέψει και τα προβλήματα που αυτό μπορεί να δημιουργήσει στους χρήστες του, σε πολίτες, σε πελάτες. Και αυτό το thoughtful ειδικά έχει αρχίσει να αποκτά και μεγαλύτερη σημασία, ειδικά στο κομμάτι της τεχνητής νοημοσύνης. Δεν ξέρω αν έχω κάποια ερώτηση. Εγώ θα ήθελα, θέλετε να το κάνουμε διαδραστικά. Ναι, δεν έχω θέμα. Αν υπάρχουν ερωτήσεις, δηλαδή από τώρα... Βεβαίως. Πρώτα, εγώ έχω εντυπωσιαστεί με αυτό που κάνετε, υπό την έννοια ότι είναι έτσι μια ομάδα ανθρώπων που είναι πάρα πολύ καλή, πέρα από το πολύ καλή, έτσι, που γράφουν κώδικα και έχουν κερδίσει το 2022 το βραβείο Rocketship, έτσι, στην Αγγλία, και που τους ενδιαφέρει να κάνουν όμως κάτι το οποίο έχει αυτή την ηθική διάσταση. Να κάνουμε ένα mute σε κάποιον που μπήκε και να λοιπόν δώσετε αυτή την ηθική διάσταση και να φτιάξετε λοιπόν μια startup η οποία ενδιαφέρεται να μας δώσει υπεύθυνο, έτσι χρησιμοποιείτε αυτές τις λέξεις, responsible, έτσι, υπεύθυνο, transparent, διάφανο, τώρα βλέπω εδώ πέρα thoughtful. Θα ήθελα, και υπάρχει και πολύ debate στους κύκλους πολιτικής για όλα αυτά τα πράγματα, που με πολύ ωραίο τρόπο συνδέονται εδώ θέματα και τεχνικά και πολιτικής και που αφορούν πάρα πολύ τους δικούς μας φοιτητές αυτά. Δηλαδή, οι δικοί μας φοιτητές που θα θέλουν να συνεργαστούν με ανθρώπους στον τομέα του AI, έχουν το συγκριτικό πλεονέκτημα να καταλαβαίνουν αυτή την πολιτική και ηθική διάσταση και να την φέρνουν στην ομάδα. Και εγώ τώρα αυτό που θέλω να ρωτήσω είναι ένα παράδειγμα responsible AI, δηλαδή ένα παράδειγμα να μας δώσετε πώς λειτουργήσα. Ωραία. Να ξεκινήσω λίγο λέγοντας, να μιλήσω λίγο, γιατί μου κάνετε μια πολύ ωραία ερώτηση όσο ερχόταν ο κόσμος. Τι είναι αυτό που μας όθησε να ξεκινήσουμε τη Code for Thought? Και είναι ένα καλό μάθημα δηλαδή είναι το βασικό, δηλαδή ένα startup ξεκινά από μια ιδέα. Δεν υπάρχει κάτι άλλο για να μπορείς να ξεκινήσεις. Αυτό είναι ο σπόρος, ας πούμε. Η ιδέα λοιπόν για την Code for Thought και για τις δύο, ας πούμε, και για τα δύο line of business που έχουμε, ξεκίνησε από προσωπικά βιώματα. Το πρώτο είναι που αφορά την ποιότητα, ας πούμε, του λογισμικού. Όταν ξεκίνησα το 2001 να δουλεύω σαν προγραμματιστή σε μια μεγάλη εταιρεία, η οποία έχει πολύ μεγάλο έργο σε ένα πελάτη της. Όταν λέμε πολύ μεγάλο, μιλάμε, ήμασταν 60 με 70 developers, ας πούμε. Παρατήρησα ότι κανείς από εμάς δεν είχε guidance, δεν υπήρχαν καθόλου guidelines για το ποιες είναι οι καλές πρακτικές που πρέπει να ακολουθήσουμε. Γενικώς, απλά κάποιοι μας είπαν μπες σε αυτό το έργο και κάνε ό,τι καταλαβαίνεις και γράψε ό,τι καταλαβαίνεις, αρκεί να πιάσουμε το deadline του πελάτη. Το οποίο και θυμάμαι μάλιστα κάποια χαρακτηριστικά, ας πούμε, ότι επί μία εβδομάδα προσπαθούσα να κάνω κάτι και δεν δούλευε και πέρασε πάνω από τον νόμο ένας πιο senior, ας πούμε, και μου λέει τι κάνεις εκεί, του λέω αυτό και δεν δουλεύει. Μα μου λέει δεν ξέρεις ότι υπάρχει το τάδε, ξέρω εγώ, εργαλείο που θα σε βοηθήσει να το κάνεις αυτό σε 1 λεπτό. Και λέω, έχω ρωτήσει, δεν μου έχει πει κανένας τίποτα, ας πούμε. Ρώτησα τους δίπλα μου και ξέρεις, τυχαία περνάς εσύ και μου λες αυτό και εγώ βασανίζομαι, ας πούμε, 1 εβδομάδα για να μπορέσω να το λύσω. Οπότε αυτό ήταν το πρώτο που μου χτύπησε, γιατί λέω ότι αν εμείς ως βιομηχανία, γιατί το software engineering είναι μια μεγάλη βιομηχανία, δεν έχουμε κανόνες και χτίζουμε συστήματα χωρίς κανόνες, τι μέλη γενέστε? Δηλαδή, άμα πάμε στο πρακτικό κομμάτι, ας πούμε, της βιομηχανίας, των πολιτικών μηχανικών ή τον κατασκευαστικό τομέα, εκεί δεν μπορείς να χτίσεις κάτι αν δεν ακολουθείς συγκεκριμένα guidelines και συγκεκριμένα πρότυπα και συγκεκριμένες προδιαγραφές. Αυτό λοιπόν ήταν το πρώτο που με έκανε trigger σε ό,τι αφορά την ποιότητα των συστημάτων. Και το δεύτερο που αφορά
Το κομμάτι της τεχνητής νοημοσύνης είναι ότι κάποια στιγμή εκεί γύρω στο 2008 με 2009 χρειαζόταν να ταξιδέψω στο εξωτερικό και έπρεπε να βγάλω μια πιστωτική κάρτα. Οπότε έκανα αίτηση σε 2 τράπεζες στην Ελλάδα. Η μία μου απέρριψε την αίτηση και η άλλη τράπεζα μου έδωσε 2 πιστωτικές κάρτες, όχι μία, 2 πιστωτικές κάρτες, 6.000 πιστωτικό όριο η καθεμία. Οπότε, όταν ρώτησα λοιπόν, γιατί πήγα να ρωτήσω και τη μία τράπεζα που με απέρριψε, αλλά και την άλλη, η απάντηση ήταν ότι δεν δικαιούμαστε να σου απαντήσουμε, αυτά είναι εμπορικά μυστικά, αυτό είναι μυστικό της τράπεζας και δεν δικαιούσε να πάρεις απάντηση. Οπότε, και ας πούμε, ήμουν ο τυχερός υπόθεση, γιατί τελικά δεν είχα impact στο να ταξιδέψω ή κάτι. Απλά μου έμεινε αυτή η αίσθηση ότι είσαι λίγο στο έλεος κάποιου ανθρώπου, κάποιου αλγορίθμου, κάποιου τέλος πάντων πράγματος το οποίο αποφασίζει για σένα και εσύ δεν μπορείς να κάνεις τίποτα απέναντι σε αυτό. Και το αστείο ήταν ότι είχα καταθέσει τα ίδια χαρτιά και στις 2 τράπεζες. Δεν ήταν δηλαδή ότι είχα καταθέσει διαφορετικά χαρτιά να πεις ότι OK, εξηγείται, ας πούμε. Οπότε αυτά τα βιώματα έμειναν και όταν οι συνθήκες ήταν οι κατάλληλες, τότε ας πούμε αποφάσισα ότι είναι ο καιρός να ασχοληθούμε με αυτά πιο ενεργά και να ασχοληθούμε και να κάνουμε μια εταιρεία όπως η Code for Thought για να ασχοληθεί περισσότερο με αυτά τα ζητήματα. Οπότε αυτό ήταν το πρώτο το έναυσμα, ας πούμε. Τώρα ένα καλό παράδειγμα πάνω σε Responsible AI είναι ένα έργο που κάναμε στην Ολλανδία, όπου εκεί βοηθήσαμε ένα startup που έχει φτιάξει έναν αλγόριθμο που επιβλέπει ασθενείς το βράδυ και αν πέσει κάποιος ασθενής από το κρεβάτι, τότε στέλνει ένα alert στους νοσοκόμους να πάνε, γιατί το μεγάλο πρόβλημα που υπάρχει και στην Ολλανδία, και στην Ελλάδα βέβαια, είναι ότι υπάρχει μεγάλη έλλειψη προσωπικό. Κανείς δεν μπορεί να επιβλέπει επαρκώς τους ασθενείς. Υπάρχουν κάμερες στα δωμάτια, οι οποίες υπάρχουν συγκεκριμένες άδειες προφανώς που πρέπει να βγάλει το νοσοκομείο ή ο οίκος ευγυρίας για να έχει αυτές τις κάμερες, αλλά και πάλι, αν έχεις 100 δωμάτια, 100 κάμερες, δεν μπορείς να επιβλέψεις σωστά. Οπότε ο αλγόριθμος αυτός, άμα πέσει κάποιος, στέλνει σήμα στην κάμερα, βασικά δουλεύει στην κάμερα πάνω, είναι on the edge που λέμε, και έρχεται και στέλνει ένα σήμα ώστε να πάει ο νοσοκόμος της βάρδιας και να δει τι γίνεται. Εκεί λοιπόν εξετάσαμε τον αλγόριθμο και αν δουλεύει σωστά, δηλαδή αν ανιχνεύει, όταν πάρει μια εικόνα, την ανιχνεύει σωστά και βλέπει τα σωστά μέρη της εικόνας για να μπορέσει να κάνει μια πρόβλεψη. Γιατί ένα πρόβλημα που έχει στους αλγορίθμους είναι καμιά φορά το αποτέλεσμα που μπορεί να βγάζουν να μας φαίνεται τελείως σωστό και να βασίζεται σε τελείως λάθος κριτήρια. Δηλαδή, πολλές φορές υπάρχει η αστεία ιστορία ότι είχε φτιάξει κάποιος ένα αλγόριθμο για να αναγνωρίζει λύκους. Ήταν πάρα πολύ καλός στο να αναγνωρίζει τους λύκους. Και όταν του βάλαν είδε μια εικόνα που ήταν ένα τάγκ, είπε λύκος. Και τελικά καταλάβανε ότι ο αλγόριθμος ήταν πάρα πολύ καλό στο να ανιχνεύει το χιόνι, γιατί όλες τις φωτογραφίες που το είχαν εκπαιδεύσει είχαν λύκους σε χιόνι. Ήταν πολύ καλό να ανιχνεύει το χιόνι, αλλά όχι το αντικείμενο στην εικόνα. Οπότε θέλαμε να δούμε ότι ο αλγόριθμος δουλεύει σωστά και δουλεύει δίκαια. Δηλαδή, είτε είσαι άντρας, είτε είσαι γυναίκα, είτε έχεις διαφορετικό χρώμα, είτε αν έχεις κάποιο θρησκευτικό σύμβολο όπως οι Ινδουιστές που φοράνε το τουρμπάνι, ας πούμε, να μπορεί να δουλεύει σωστά. Όπου εκεί παρατηρήσαμε ότι ο αλγόριθμος όταν έβλεπε γυναίκες δούλευε λίγο χειρότερα. Δηλαδή η πιθανότητα του να κάνει λάθος ήταν γύρω στο 30% παραπάνω από ό,τι αν είσαι άντρας. Και αυτό γιατί δεν είχε εκπαιδευτεί με αρκετά δεδομένα από γυναίκες. Οπότε αν θέλαμε να έχουμε έναν ισορροπημένο αλγόριθμο, θα πρέπει η εκπαίδευσή του να έχει γίνει με πολύ περισσότερα δεδομένα. Επιτρέπει δηλαδή να σας διακόψω για να καταλάβουμε και όλοι, επιτρέπει τον έλεγχο του bias. Έτσι. Σωστά. Αυτό είναι το λεγόμενο bias testing. Και εδώ έχετε η αξία, ας πούμε, ενός τρίτου, γιατί όταν είσαι μια ομάδα επιφορτισμένη να φτιάξει ένα σύστημα το οποίο να δουλέψει για να βγάλει η εταιρεία σου χρήματα, πολλές φορές το να δουλεύει και μετράς τον όρθιο τρόπο ή να δουλεύει σωστά, δεν είναι στις προτεραιότητές σου, γιατί υπάρχει άλλη πίεση, άλλη προτεραιότητά σου. Οπότε, ερχόμενοι, όταν τους είπαμε το έχετε τεστάρει ποτέ γι' αυτό, λέει καλή ιδέα, δεν το έχουμε δει ποτέ αυτό το πράγμα, ας πούμε, γιατί βλέπουμε ότι έχουμε πολύ μεγάλη ακρίβεια, ότι ο αλγόριθμος γενικά δουλεύει σωστά, οπότε όλα τα πράγματα τα άλλα δεν τα έχουμε κοιτάξει.
Οπότε κάποιος ανεξάρτητος λοιπόν, και δεν το λέω για να ευλογήσω τα γένια μου, είναι πάντα σε μια κατάσταση όπου φέρνεις ένα τρίτο με εμπειρία, μπορεί να σου βρει πράγματα να βελτιώσεις. Και τελικά ο κερδισμένος θα είσαι εσύ, ας πούμε. Οπότε αυτό είναι το πιο καλό παράδειγμα από τα έργα που με κάνει και που μου αρέσει να αφηγούμε κιόλας, γιατί έχει και πιο κοινωνικό, αν θέλετε, αντίκτυπο. Τώρα, αυτή τη στιγμή έχουμε συζήτηση με ένα μεγάλο οργανισμό στο εξωτερικό, ο οποίος έχει κάποιους αλγορίθμους που χρησιμοποιούν και sensitive attributes, αρκετά δηλαδή δημογραφικά, για να βγάλουν κάποιες αποφάσεις, και μας έχουν ζητήσει από μόνοι τους να κάνουμε μια αξιολόγηση κατά πόσο ό,τι αποφάσεις παίρνει δεν βασίζεται, δεν θα δημιουργεί bias είτε σε φυλή, είτε σε χρώμα, είτε στο φύλο. Οπότε παίρνουμε και μια τέτοια ευχαρίστηση από τη δουλειά μας. Είναι λίγο mission driven. Να ρωτήσω κάτι άλλο σε αυτό. Ωραίο παράδειγμα που μας δώσατε με τις τράπεζες, που πώς έχουν υποθεί έτσι, για τις τράπεζες και τον τρόπο που αποφασίζουν, που κανείς δεν ξέρει πώς αποφασίζουν. Το εργαλείο θα μπορούσε να ήταν χρήσιμο να μας πει πραγματικά, εκτός από το θέμα δηλαδή του bias, να μας δώσει και λίγο σε αυτό το black box. Ναι, αυτό που κάνουμε, ένα από τα πράγματα που κάνουμε, είναι ακριβώς αυτό. Δηλαδή, κοιτάζουμε σε ένα τυπικό assessment που θα κάνουμε ενός συστήματος, έχοντας πάρει τα δεδομένα και έχοντας πάρει και πρόσβαση στο σύστημα, ας πούμε, στο AI μοντέλο, μπορούμε να παράξουμε εξηγήσεις και να πούμε, ας πούμε, ότι η συγκεκριμένη απόφαση και το συγκεκριμένο άτομο στηρίχτηκε σε αυτά και σε αυτά τα κριτήρια και να έχει η σημαντικότητά τους. Αυτό κατά 5%, αυτό κατά 15%, αυτό κατά 30%, και ώστε να έχεις μια πλήρη εικόνα. Να πω εδώ ότι σύμφωνα με το GDPR πλέον όλοι οι μεγάλοι οργανισμοί, όλοι οι πολίτες μάλλον, έχουμε το δικαίωμα της εξήγησης. Δηλαδή, αν κάνουμε μια αίτηση σε μια τράπεζα και δεν μας δώσει το δάνειο, έχουμε το δικαίωμα να πάμε και να ζητήσουμε να λάβουμε την εξήγηση σε μια γλώσσα κατανοητή από εμάς. Δηλαδή, ο κανονισμός του GDPR το ορίζει αυτό, ότι θα πρέπει η εξήγηση να δίνεται σε μια γλώσσα που να είναι κατανοητή από τον, ας πούμε, κοινό θνητό, από τον απλό πολίτη και όχι από έναν expert στο αντικείμενο. Έχουμε μια ερώτηση από τον κύριο. Απλώς ήθελα να προσθέσω ότι αυτά που κάνετε τώρα με την προσπάθεια να ρυθμίσουν το high risk AI, έτσι, που γίνεται αυτή τη στιγμή στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή, αυτό το explicability, που είναι εργαλείο που σου δίνει explicability, είναι ακριβώς αυτό το οποίο. Αυτό είναι το μέλλον, έτσι. Είναι ένα εργαλείο το οποίο θα υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη ζήτηση γι' αυτό πλέον. Ναι. Ο κύριος Δασκαλάκης. Ναι, ευχαριστώ. Είμαι καθοδόν για το Πανεπιστήμιο, μιας και έχουμε την εκδήλωση, αλλά παρακολουθώ με ενδιαφέρον από την αρχή τη συγκεκριμένη ομιλία, διότι εγώ ασχολούμαι αρκετά με το blockchain και ήθελα να κάνω την ερώτηση αυτή λίγο αργότερα, αλλά συνεχώς στροβιλίζει το μυαλό μου το εξής, διότι σας άκουσα και λέγατε δύο πράγματα που έτσι θέλω να ρωτήσω. Το ένα κομμάτι είναι το transparency, δηλαδή είπατε, ας πούμε, για παράδειγμα, ότι δεν ξέρουμε οι τράπεζες για ποιο λόγο μας αποκλείουν κτλ. Σωστό, έτσι. Και το άλλο κομμάτι που δεν να έρθει κάποιος να σας δώσει μια λύση, που έχει να κάνει με τη open information, δηλαδή ότι πώς θα ανοιχτεί είναι η πληροφορία αναφορικά με το να έχει κάποιος access σε αυτό το information. Αυτά τα δύο χαρακτηριστικά στο δικό μου το μυαλό είναι by default στο blockchain. Και η ερώτησή μου είναι εάν ασχολείστε με την τεχνολογία αυτή και να μας δίνετε ένα παράδειγμα παντρέματος της AI με το blockchain. Αυτά. Η αλήθεια είναι ότι δεν ασχολούμαστε με το blockchain. Παρότι αναγνωρίζω αυτά που λέτε, τα χαρακτηριστικά, το ζήτημα του... Ναι, δεν ασχολούμαστε με το blockchain, ούτε είμαστε blockchain experts, οπότε ό,τι και να σας πω μάλλον δεν το ξέρετε καλύτερα από μένα. Μέχρι στιγμής δεν το έχουμε βρει μπροστά μας. Πιθανότατα μία χρήση αυτού που κάνουμε εμείς να ήταν στα λεγόμενα smart contracts, όπου εκεί μπορεί να θέλεις κάποιον αυτόματα να ελέγχει αν τα requirements ενός smart contract όντως ισχύουν, προκειμένου να πληρωθεί η μεριά, ας πούμε, και να γίνει approve το contract από τη μεριά του πελάτη.
είναι το μόνο έτσι, που συζητώντας τι κάνουμε με κάποιους blockchain experts, έχουμε βρει μια συνάφεια. Γενικότερα, εμείς επικεντρωνόμαστε, θα έλεγα, στον έλεγχο, ας πούμε, των συστημάτων τεχνητής νοημοσύνης per se. Απλά το καταλαβαίνω απόλυτα αυτό που λέτε και πράγματι, όπως το περιγράφετε σε μια διαδικασία, ας πούμε, coding σε smart contracts, ίσως θα είχε εφαρμογή αυτό που κάνετε. Εγώ απλά να πω ότι ακριβώς επειδή αναφέρετε κάποια πράγματα τύπου ethics, όπως αυτό που αναφέρετε το παράδειγμα με το έτσι, να ξεχωρίζει η γυναίκα, διαφορετικό φύλο κτλ. Νομίζω ότι ακριβώς επειδή το blockchain δίνει by default αυτά τα χαρακτηριστικά που είπαμε πριν, θα βρίσκατε πάρα πολύ ωραίες εφαρμογές στο να παντρέψετε αυτό που κάνετε με το blockchain. Άρα, απλά το λέω σαν μια ιδέα. Μήπως έχει νόημα να κοιτάτε το blockchain σιγά-σιγά, γιατί βλέπω πολύ μεγάλη συνέργειες σε αυτό που κάνετε ως forethought, έτσι, γιατί χρειάζεται ένα systemic approach όταν κάποιος φτιάχνει μια εφαρμογή πάνω σε blockchain και το forethought, ας πούμε, approach που έχετε είναι πολύ σημαντικό στο πλαίσιο που κάποιος φτιάχνει μια εφαρμογή. Αυτά, έτσι, ήθελα λίγο να βάλω και το κομμάτι αυτό του blockchain να το συζητήσουμε. Αυτά. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Ωραία. Αν δεν υπάρχουν άλλες ερωτήσεις προς το παρόν, να συνεχίσει ο κύριος Κανελόπουλος. Και όποιος θέλει σηκώνει το χέρι, γιατί ο κύριος Κανελόπουλος ο ίδιος μας έχει ζητήσει να γίνει διαδραστικά. Ωραία. Εγώ το επόμενο που θα πω είναι το πολύ βασικό πράγμα, είναι η ομάδα. Δηλαδή, μετά την ιδέα, χρειάζεσαι μια ομάδα. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, αυτή είναι η ομάδα μας. Χρειάζεσαι ανθρώπους γύρω σου για να μπορείς, οι οποίοι να έχουν συμπληρωματικά skills. Δεν ψάχνουμε να κλονίσουμε τον εαυτό μας, είναι τελείως λάθος, ας πούμε. Και κυρίως για να μπορέσεις να χτίσεις κάτι βιώσιμο, χρειάζεσαι την ομάδα. Γιατί πριν ιδρυθεί η Code for Thought, τη δουλειά που κάνουμε τώρα στο Code for Thought την έκανα μόνος μου σε συνεργασία με την Ολλανδική εταιρεία. Οπότε ήμουν ένας άνθρωπος ορχήστρα, δηλαδή ήμουν αυτός που έκανε το sales, το business development, το delivery των έργων, το QA των έργων, το να πληρωθούμε για τα έργα μας. Εντάξει, είχα και βοήθεια βέβαια από την Ολλανδία και είχα και καλούς συναδέλφους από εκεί, αλλά κάποια στιγμή κατάλαβα ότι όσο μεγάλωνε και η δουλειά, ότι αυτό δεν ήταν βιώσιμο, δεν ήταν καλό ούτε για τους πελάτες μας, ούτε για μένα κυρίως, ούτε και για την ίδια ούτε και για την εταιρεία με την οποία συνεργαζόμασταν. Οπότε κάπως έτσι προέκυψε η ιδέα του να γίνει μια εταιρεία που ξεκίνησε, ας πούμε, και ανήκει σε εμάς, στην ομάδα μας, δεν ανήκει σε κάποιον άλλον, προκειμένου να μπορέσουμε ό,τι κάνουμε, να το κάνουμε και καλύτερα και πιο βιώσιμο, και επίσης έχει πολύ μεγάλη σημασία η αλληλεπίδραση με τους πελάτες να γίνεται με ανθρώπους που έχουν παρόμοια κουλτούρα. Δηλαδή, βλέπεις ότι να έρθει ένας consultant από την Ολλανδία ή τη Γερμανία, θα βοηθήσει και θα φέρει ένα expertise που δεν υπάρχει, ας πούμε, και ή θα σε μάθει καινούργια πράγματα ή θα αντιπαραβάλει αυτό που κάνεις με αυτό που γίνεται στο εξωτερικό. Αλλά απ' την άλλη, χρειάζεται και ανθρώπους που να καταλαβαίνουν τη δική σου κουλτούρα, να μιλάνε τη δική σου γλώσσα, να καταλαβαίνουν κάποιες ιδιαιτερότητες, προκειμένου ότι στην ουσία βελτιώσεις να κάνεις, να σε καθοδηγήσουν καλύτερα. Οπότε και χρειάζεσαι διάφορους ρόλους. Από τον άνθρωπο που θα οργανώσει την εταιρεία και το γραφείο, που είναι βασικότατος, μέχρι τους ανθρώπους που θα κάνουν delivery τα έργα, μέχρι τους ανθρώπους που θα κάνουν το R&D σου για να βελτιώσουν τις υπηρεσίες που δίνεις και να φτιάξεις καινούργια capabilities, μέχρι τον εμπορικό σου διευθυντή, ας πούμε. Όλοι αυτοί χρειάζονται προκειμένου, ας πούμε, η εταιρεία να μπορέσει να σταθεί στα πόδια της και να πει ότι προχωράω και πάω παρακάτω. Και αν είναι ένα μάθημα που έχουμε πάρει, είναι ότι το πιο δύσκολο πράγμα είναι να βρεις τους σωστούς ανθρώπους και να ταιριάξουν με την κουλτούρα της εταιρείας, την οποία ο ιδρυτής της θα τη δημιουργήσει και ελπίζει, δηλαδή, τουλάχιστον να φτιάξει μια καλή κουλτούρα. Γιατί στην ουσία η αρχή και η κουλτούρα που θα έχει η εταιρεία θα περάσει και σε όλο τον κόσμο που είναι μέσα στην εταιρεία και σε κάθε έκφανσή της, ας πούμε, θα αντικατοπτρίζεται. Όπου και να πας. Θα πας στον πελάτη σου, άμα η κουλτούρα είναι καλή, θα το καταλάβει και ο πελάτης. Δηλαδή, εμείς έχουμε πελάτες που λένε είστε οι consultants που χαιρόμαστε να βλέπουμε. Πρώτον, γιατί ξέρετε για τι πράγμα μιλάτε και μετά είστε και ευχάριστοι, ας πούμε.
το οποίο για μας είναι μεγάλο κέρδος αυτό. Οπότε, μετά την ιδέα θες και την ομάδα. Γιατί χωρίς την ομάδα δεν θα μπορέσεις να την πας την ιδέα σου πολύ μακριά. Κάπου θα εξαντληθείς. Είναι το μόνο σίγουρο. Τώρα, το επόμενο κομμάτι που κάποιος πρέπει να κοιτάξει είναι το funding. Να ρωτήσω κάτι. Ναι. Πριν πάμε στο funding. Βλέπω στο abstract έτσι, που μας στείλατε ότι ξεκίνησε η ιδέα το 2002, σωστά? Σωστά, ναι. Και το startup φτιάχτηκε? Το 2017. Πόσα χρόνια μεσολάβησαν? Είναι αυτό που έλεγα. Δηλαδή, η ιδέα ξεκίνησε, η ανάγκη την αναγνώρισα το 2002, τότε που δούλευα, ας πούμε, αλλά οι συνθήκες ορίμασαν τότε για να πω ότι πάμε να το κάνουμε και ότι υπάρχει αυτό που έλεγα και πίστευα και μου λέγανε όλοι είσαι τρελός, αυτά δεν γίνονται. Ξεκίνησε το αυτά δεν γίνονται. Μετά εξελίχθηκε στο αυτά δεν γίνονται στην Ελλάδα. Μετά πήγε στο αυτά δεν γίνονται σε εμάς. Μπορεί να το κάνει ο διπλανός μου στην Ελλάδα, αλλά αυτά δεν γίνονται σε εμάς. Και τέλος πάντων, αν επιμείνεις, τελικά όλα γίνονται. Απλά θέλουν χρόνο. Όχι, είναι το τέλειο timing αυτή τη στιγμή. Και οι άνθρωποι, τα μέλη της ομάδας, πότε βρεθήκατε? Με κάποιους γνωριζόμασταν από καιρό. Απλά έτυχε όταν έγινε εταιρεία να τους πω τώρα ήρθε η ώρα να συνεργαστούμε κιόλας εκτός από το να είμαστε φίλοι, ξέρω εγώ. Με κάποιους είχα την τύχη να δουλέψω και στο παρελθόν, οπότε ήταν εύκολο να πούμε ότι πάμε να κάνουμε κάτι όλοι μαζί. Κάποια από τα παιδιά ήταν εδώ φοιτητές του Πανεπιστημίου στην Πάτρα που μάθανε για μας, κάνανε την πρακτική τους σε εμάς και έμειναν στην εταιρεία. Και μετά είναι και άλλοι άνθρωποι που ήρθαν από recruitment, ανοίξαμε θέσεις και μας άρεσαν και ήρθαν και έχουμε τώρα συνεργασία. Ωραία. Θέλουμε να βελτιώσουμε λίγο ακόμα το ratio γυναίκες προς άντρες. Τώρα είμαστε στο 30%. Θέλω να το πάμε παραπάνω. Γιατί, όπως λέω, δεν μπορείς να θες να είσαι μια εταιρεία που κάνει ethics και να έχεις λίγες γυναίκες. Δεν γίνεται. Καταρχάς, θες γυναίκες πολλές. Για να μπορέσεις να πεις ότι καταλαβαίνεις καλύτερα τα προβλήματα αυτού του κόσμου. Γιατί αυτός ο κόσμος, όπως έχει φτιαχτεί, όλα τα πρότυπα είναι φτιαγμένα για το λευκό άντρα. Οπότε χρειαζόμαστε πολύ μεγαλύτερο diversity. Καλησπέρα. Μπορώ να μιλήσω? Βεβαίως. Είμαι ο Βασίλης ο Καλύβης. Είμαι expert mentor στην Creative Plus στο ρόλο του UX Researcher. Καταρχήν απολαμβάνω πραγματικά, αγαπητέ Γιάννη, το αντικείμενο και το περιεχόμενο. Θα ήθελα να ρωτήσω, η εταιρεία ασχολείται αποκλειστικά με developmental δουλειά, δηλαδή με την κωδικοποίηση αποκλειστικά, ή εμπλέκεται και στο product design? Εμείς γενικώς εννοείς για τους πελάτες μας ή για το πώς δουλεύει? Ναι, όχι, εμείς είμαστε καθαρά στο κομμάτι, δεν εμπλεκόμαστε καθόλου στο να κάνουμε develop ένα σύστημα για λογαριασμό των πελατών μας. Θέλουμε να μείνουμε έξω από αυτό, με την έννοια ότι θέλουμε η αξιολόγηση που θα κάνουμε να είναι αντικειμενική. Δεν θέλουμε να είμαστε κυριολεκτικά Γιάννης κερνάει, Γιάννης πίνει. Εγώ σου κάνω την αξιολόγηση, σου βρίσκω τα λάθη και μετά έρχομαι να στα φτιάξω. Αλλά αυτό που κάνουμε είναι δουλεύουμε δίπλα με τις ομάδες των πελατών μας, προκειμένου να τους βοηθήσουμε να κάνουμε implement τις αλλαγές μας. Αλλά δεν τις κάνουμε εμείς οι ίδιοι, ούτε εμείς σχεδιάζουμε τα προϊόντα των πελατών μας. Εμείς τους βοηθάμε να βάλουν, αν θέλεις, τα σωστά θεμέλια, τα σωστά πρότυπα για να φτιάξουν τα συστήματά τους. Δεν ξέρω αν... Ναι. Ήθελα απλά να κάνω αυτή τη διευκρίνηση. Ναι, όχι, είναι καλή ερώτηση, γιατί πολλές φορές μας τον μπερδεύουν αυτό, αλλά και προσπαθούμε πάντα να το εξηγούμε ότι δεν θέλουμε να εμπλακούμε, γιατί μετά χάνουμε την αντικειμενικότητά μας. Ωραία, συνεχίστε κύριε. Βλέπω ότι... ο κύριος Καλύβης λέει ότι του άρεσε πολύ η απάντησή σας. Μα ήταν και πολύ ωραία ερώτηση. Έχετε άλλες ερωτήσεις, να συνεχίσει ο κύριος Κανελόπουλος? Συνεχίστε. Ναι. Τώρα, το funding λοιπόν είναι... εντάξει, χωρίς αυτό δεν μπορεί να κάνεις
τίποτα. Είναι οι διέξοδοι. Το πρώτο είναι friends and family και fools, τα 3 F που λέμε. Δηλαδή κάποιος δώσει τα αρχικά χρήματα για να στήσει την ιδέα σου. Το άλλο είναι να βρεις κάποιον επενδυτή, κάποιον angel, ένα capital, το οποίο έτοιμη σένα και θα βάλει κάποια χρήματα. Το τρίτο είναι να σε δώσεις κάποιους αρχικούς πελάτες που θα χρηματοδοτήσουν την εταιρεία σου. Εμείς ήμασταν αρκετά τυχεροί γιατί όλη αυτή η προεργασία που είχαμε κάνει αυτά τα 15 χρόνια τη βρήκαμε μπροστά μας. Δεν είναι τυχαίο. Δηλαδή, δεν είναι ότι ξεκινήσαμε την κορφορθότητα και οι πελάτες ήρθαν. Απλά ήταν όλη αυτή η προεργασία είχε δημιουργήσει το έδαφος για να κάνουμε την εταιρεία με ένα πιο, ας πούμε, υπολογισμένο ρίσκο. Το καλό είναι ότι μας βοήθησε να μπορέσουμε να στήσουμε μόνοι μας το R&D μας. Οπότε όλη η εταιρεία και ό,τι έχουμε φτιάξει αυτή τη στιγμή και σε τεχνολογία είναι funded από εμάς, από τα κέρδη μας. Δεν έχει μπει ακόμα επενδυτής, δεν έχει μπει κάποιος εξωτερικός, ας πούμε, στην εταιρεία μέσα. Πολύ πιθανόν για το κομμάτι του AI να ψάξουμε, όχι, δηλαδή θέλουμε να βρούμε επένδυση για το κομμάτι του AI, γιατί θεωρούμε ότι αυτό λύνει ένα παγκόσμιο πρόβλημα, οπότε χρειαζόμαστε, θα έλεγα, άλλους πόρους για να τα καταφέρουμε. Αλλά είναι σημαντικό να πω, η προσωπική μου γνώμη είναι ότι όταν ξεκινάς το δικό σου startup, εκτός από τον επενδυτή, είναι σημαντικό να έχεις βρει τους πρώτους πελάτες. Ή να το πω αλλιώς, είναι πιο σημαντικό να έχεις βρει τους πρώτους πελάτες παρά να έχεις βρει το πρώτο σου επενδυτή. Γιατί στην ουσία ο πρώτος σου πελάτης και οι πρώτους σου πελάτες θα είναι η επιβεβαίωση ότι αυτό που φτιάχνεις το θέλει η αγορά. Οπότε αυτό είναι το βασικό. Η δική μου, με κάποιο τρόπο, εμπειρία είναι βλέπω πολλά παιδιά που λένε θα κάνουν ένα startup και θα πάνε να βρω επενδυτές. Οκ, ναι, ωραία, θα το κάνεις. Αλλά τι θα κάνει αυτό το startup? Τι θα είναι για τους πελάτες? Έχεις πελάτες, έχεις ανθρώπους που πιστεύεις ότι θα πληρώσουν για αυτό που εσύ κάνεις, για αυτό που θα τους δώσεις. Οπότε χρειάζεται αυτό το validation. Χρειάζεται να γνωρίσεις ότι να βρεις εκείνους που θα πιστέψουν στην ιδέα σου ή θα πιστέψουν ότι μπορείς να τους καλύψεις μια ανάγκη και θα σου δώσουν χρήματα. Δεν υπάρχει καλύτερο validation. Βέβαια, θα μου πείτε εδώ πέρα ότι αυτό εξαρτάται και από τη φύση του startup. Δηλαδή, αν έχω ένα startup το οποίο φτιάχνει hardware, προφανώς εκεί δεν μπορείς να βρεις πελάτη αν δεν έχεις φτιάξει το hardware που θα απαιτήσει πολλά χρήματα από εσένα. Software startup, όπου εκεί και μάλιστα και κάνουμε και υπηρεσίες πάνω σε αυτό το software, έχει μεγαλύτερη σημασία να βρούμε τους πρώτους πελάτες μόνοι μας παρά να βρούμε τον πρώτο μας επενδυτή. Γιατί το κόστος πλέον του να φτιάξεις ένα προϊόν λογισμικού, ας πούμε, είναι πολύ λιγότερο από ό,τι ήταν πριν από 15, πριν από 20 χρόνια. Που έπρεπε να πάρεις ακριβούς servers, να τους έχεις στο γραφείο σου, στο δωμάτιό σου, να τους στήσεις, να τους κάνεις, να τους ράνεις. Οπότε έδωσες πάρα πολλά χρήματα, ενώ πλέον χρειάζεται ένα κλάσμα αυτών των χρημάτων. Και πιο σημαντικό είναι να πας να βρεις τους πελάτες που θα σε πληρώσουν για κάτι τέτοιο. Πολύ ωραία. Υπάρχουν ερωτήσεις τώρα σε αυτό το κομμάτι? Να κάνω εγώ μια ερώτηση. Ο Δασκαλάκης είμαι πάλι ο Νίκος, σχετικά με το funding. Φαντάζομαι ότι πριν έρθει τέλος πάντων το πρώτο funding, η ομάδα δούλευε τέλος πάντων στον ελεύθερο της χρόνο κτλ. Η ερώτηση είναι, πριν έρθει το πρώτο funding, έτσι, το commitment πώς κάποια ομάδα το έχει, έτσι, πώς το αναπτύσσει και κατά την άποψή σας πόσος χρόνος είναι ο μέγιστος που θα μπορούσε κάποια ομάδα να δουλέψει χωρίς να παίρνει κάποιο μισθό, έτσι, μέχρι να έρθει το πρώτο funding. Έτσι, γενικές ερωτήσεις γι' αυτό. Όχι, είναι πολύ καλές ερωτήσεις. Κοιτάξτε να δείτε, θα έλεγα το εξής, ότι όσο πιο... Πρώτον, το commitment. Το commitment είναι να πιστέψει η ομάδα στο όραμα και στο σκοπό. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Δηλαδή, να πιστέψει στη χρησιμότητα, στην ουσία αυτού που πάει να κάνει. Δηλαδή, δεν θα πρέπει να την ενδιαφέρει ότι θα γίνω εκατομμυριούχος ή θα βγάλω λεφτά ή οτιδήποτε. Πρέπει να πιστέψει στον πυρήνα της ιδέας, ότι αυτό που θα κάνω
θα κάνει καλύτερο τον κόσμο, θα κάνει καλύτερα μια διαδικασία. Αν δεν πιστέψεις σε αυτό, δεν μπορείς να έχεις commitment. Μετά έχεις μια ομάδα που απλά την ενδιαφέρει να βγάλει χρήματα. Οκ, εντάξει, που είναι θεμιτό, αλλά θες οι πρώτοι σου άνθρωποι που θα σε στηρίξουν να έχουν πιστέψει στον πυρήνα της ιδέας σου. Οπότε αυτό είναι το πρώτο. Το δεύτερο τώρα, προφανώς, εδώ οι απαντήσεις ποικίλουν. Αν ρωτήσεις, ας πούμε, έναν επενδυτή, μπορεί να σου πει ότι όσο πιο νέος είναι ο founder, τόσο μεγαλύτερη αντοχή έχει να δουλεύει χωρίς πολλά χρήματα. Όσο πιο μεγάλος είναι και έχει υποχρεώσεις, οικογένεια κτλ., προφανώς αυτό λιγοστεύει το διάστημα. Εγώ θα έλεγα ότι μεσοσταθμικά, για να πεις ότι ξεκινάω μια ιδέα με μια ομάδα που έχει πιστέψει στο σκοπό της και θα δώσει νεκρό χρόνο, αυτό που λες στην αρχή, μέχρι να έρθουν οι πρώτοι πελάτες από τα χρήματα, θα έλεγα είναι το εξάμηνο. Και μέσα σε αυτό το εξάμηνο πρέπει πάλι να φροντίζει ο ιδρυτής, ας πούμε, αυτός που έχει ξεκινήσει την ιδέα, να στηρίζει ψυχολογικά τους υπόλοιπους, να μην τους κάνει να ξεχνάνε το σκοπό και το όραμα και να κυνηγάει να βρεθεί, ας πούμε, ο πρώτος πελάτης, ο πρώτος επενδυτής και όλα αυτά. Αλλά θα έλεγα γύρω σε 6 μήνες είναι ένα διάστημα που μια καλή ομάδα μπορεί να αντέξει. Μεσοσταθμικά. Μπορεί να είναι και μια ομάδα που μπορεί να αντέξει ένα χρόνο. Και μετά να θυμηθούμε ότι είπα τα 3F, έτσι, Friends, Fools and Family. Αυτοί στην ουσία είναι που βοηθάνε τους founders να σταθούν στα πόδια τους. Δηλαδή, αν εγώ έμενα στο σπίτι με τη μητέρα μου, που λέει ο λόγος, ας πούμε, και δεν πλήρωνα τίποτα, ούτε νίκη και είχα και το φαγητό μου έτοιμο, προφανώς μπορώ να δουλέψω πολύ περισσότερο χρόνο και να αφοσιωθώ στην ιδέα μου. Φαντάζομαι στα startups λίγο πολύ που δεν έχουν κάποιο funding στην αρχή, κάπως έτσι δημιουργούνται. Έχουμε ακούσει ιστορίες για τα υπόγεια, ας πούμε, έτσι, σπιτιών για τα γκαράζ. Δηλαδή, φαντάζομαι ότι επειδή και εγώ παλιότερα είχα ασχοληθεί είχα μπει δηλαδή σε ένα startup, έτσι ήταν ακριβώς σε σπίτι, μαζεύονταν η ομάδα και κάπως έτσι λειτουργεί στην αρχή, φαντάζομαι, η πλειονότητα. Ναι. Η αλήθεια είναι αυτή. Απλά να πούμε λίγο και για το στερεότυπο του founder, που είναι ο χαρισματικός νεαρός, ο οποίος είναι dropout κιόλας, δεν τελείωσε ποτέ το πανεπιστήμιο, ότι και αυτό μπορεί και η κυρία Τσακαρέστου να μας πει, αλλά οι έρευνες δείχνουν ότι δεν είναι αυτό το κυρίαρχο μοντέλο. Στην ουσία, η μέση ηλικία ενός founder είναι από 40 μέχρι 45 χρονών και με διορθώνεται. Δηλαδή... Κυρία Κανελόπουλε, μια και επικαλεστήκατε, συμφωνώ μαζί σας, κυρίως γιατί συμφωνούν όλες οι έρευνες που έχουμε παρουσιάσει εδώ και από την αποτύπωση του startup οικοσυστήματος, όπως κάνει το Foundation, έτσι πάρα πολλά report και από το Startup Genome, πιστοποιούν αυτό. Και κυρίως νομίζω το πιο ενδιαφέρον είναι η ιδέα του dropout, γιατί αυτό ήταν μια διάχυτη ιδέα για πάρα πολλά χρόνια, με αποτέλεσμα να γίνεται ένας αποπροσανατολισμός των νεότερων ανθρώπων, θα έλεγα πλήρως. Ναι. Οπότε νομίζω ότι είναι καλό πλέον που το επαναφέρετε. Ναι, γιατί το βλέπω. Και επίσης να πω ότι, ας πούμε, στην Πάτρα που έχουν γίνει 3-4 μεγάλα exits από εδώ στο τοπικό οικοσύστημα, μια εταιρεία την εξαγόρασε η Meta, μια άλλη Applied Materials, όλοι οι founders ανεξαιρέτως είχαν διδακτορικό από το Πανεπιστήμιο της Πάτρας. Δεν είναι dropouts και πούλησαν τις εταιρείες τους πάνω κάτω γύρω στα 40-40 κάτι. Οπότε, να πούμε εδώ το κομμάτι της έρευνας, μια και το αναφέρετε. Ναι, όχι, είναι σημαντικό είναι για να γίνει. Και εμείς στην ουσία στηριζόμαστε πάρα πολύ στην έρευνα, όπως είπα, κάνουμε και τις δικές μας δημοσιεύσεις. Δηλαδή, εντάξει, πάντα θα υπάρχει ο χαρισματικός dropout, δεν αντιλέγω, αλλά δεν θα είναι ο μέσος όρος. Ο μέσος όρος θα είναι κάποιος άνθρωπος ο οποίος είτε θα έχει θα έχει πολύ βαθιά γνώση ενός αντικειμένου, σαν ακαδημαϊκός, σαν επιστήμονας, ένας διδακτορικός, ο οποίος θέλησε και πήρε το θάρρος να φύγει από το εργαστήριο και να βγει έξω στην αγορά και να διεκδικήσει κάτι άλλο, τέλος πάντων, από μια ακαδημαϊκή καριέρα, ή θα είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει δουλέψει αρκετά χρόνια σε εταιρείες, θα έχει καταλάβει τι προβλήματα υπάρχουν και θα έχει σκεφτεί τις λύσεις για αυτά τα προβλήματα που έχει αντιμετωπίσει ως εργαζόμενος σε μια εταιρεία. Αυτοί είναι οι δύο βασικές γραμμές, ας πούμε, για να αναγνωρίσεις προβλήματα και να μπορέσεις, ας πούμε, να στήσεις και εταιρείες οι οποίες θα είναι βιώσιμες και θα είναι υγιείς. Και επίσης
κάπου εδώ να πούμε και για τον άλλο μύθο του μονόκερου. Δηλαδή, θα φτιάξω ένα startup και θα γίνει μονόκερο, θα αξίζει billions ή θα το πουλήσω για 30-40 εκατομμύρια. Προφανώς και όλοι αυτό θέλουμε, έτσι. Αλλά το θέμα δεν είναι αυτό. Το βασικό είναι να σταθεί στα πόδια του, να είναι βιώσιμο, να έχει μια καλή κουλτούρα η εταιρεία, να είναι fulfilling η δουλειά για τα παιδιά και όλα τα υπόλοιπα θα έρθουν. Η πίεση θα υπάρξει. Δεν γίνεται να στήσει ένα startup χωρίς να υπάρχει πίεση ή δουλεύοντας απλά το κλασικό 8ωρο. Θα υπάρχει πίεση, θα υπάρχει αγωνία, γιατί φτιάχνεις κάτι το οποίο δεν υπάρχει, γι' αυτό είσαι και startup, γι' αυτό είναι και η έννοια της καινοτομίας. Αλλά απ' την άλλη, τα ρίσκα που παίρνεις, όσο πιο έμπειρος είσαι, μπορείς να τα υπολογίσεις καλύτερα, που σημαίνει δηλαδή ότι μπορείς να καθοδηγήσεις και την ομάδα σου καλύτερα. Και να πούμε ότι το καλό ακαδημαϊκό υπόβαθρο, κάποιος άνθρωπος που έχει κάνει καλές σπουδές και αρκετές σπουδές, μπορεί να σου δώσει ιδέες για λύσεις πάνω στα προβλήματα που έχεις δει. Ή μπορεί να σε βοηθήσει να στήσεις κάτι το οποίο να είναι πιο αξιόπιστο. Προσωπικά, οι καλύτερες ιδέες που έχω δει πάντα βασίζονταν σε καλή έρευνα. Και είναι αυτό που μου αρέσει και εμένα. Πολύ ωραία. Οπότε μην έχουμε το μύθο του χαρισματικού dropout. Καλός είναι, αλλά αυτό είναι το outlier, δεν είναι ο κανόνας. Ωραία, συνεχίζουμε. Είπαμε λοιπόν για την ιδέα, για την ομάδα, για το funding, τους πελάτες. Νομίζω αυτά είναι τα πιο κρίσιμα, ας πούμε, πράγματα που πρέπει να έχει δηλαδή που ένα startup, ας πούμε, πρέπει να εξασφαλίσει προκειμένου, ας πούμε, να σταθεί στα πόδια του. Και από εκεί και πέρα το βασικότερο είναι αυτό που είπα και πριν, ότι δεν πρέπει να σε καθοδηγεί το valuation ή το να γίνω εκατομμυριούχος. Προφανώς και αν βάλεις επενδυτές θα απασχολεί εκείνους, άρα θα απασχολεί και σένα. Αλλά στο τέλος της ημέρας αυτό που πρέπει να σε καθοδηγεί είναι ο σκοπός σου. Γιατί έκανες αυτή την εταιρεία. Και αυτό θα παίξει μεγάλο ρόλο και στην επιλογή του επενδυτή. Γιατί το ρίσκο που έχεις με τον επενδυτή σου μπορεί να σου επιβάλλει τελικά τη δική του ατζέντα για να πάρει πίσω τα χρήματά του. Που σημαίνει ότι αν θέλουμε να βάλουμε επενδυτή στην εταιρεία μας, δεν έχουν σημασία μόνο τα χρήματα που θα βάλει. Σημασία έχει και το πόσο εμείς ταιριάζουμε μαζί του. Δηλαδή, γιατί βλέπουμε... Εντάξει, έχω ακούσει και πολλοί ψάχνουμε για funding και πάμε και μιλάμε και με VCs κτλ. Δεν κάνουν όλοι για όλους. Δηλαδή, και πρέπει οι founders μιας εταιρείας να σκεφτούν πολύ σοβαρά αν κάποιος επενδυτής τους ταιριάζει ή όχι. Το να σου δώσει κάποιος χρήματα είναι πάρα πολύ, προφανώς και είναι πολύ ελκυστικό. Αλλά εν τέλει είναι αυτά τα χρήματα που θέλεις. Ή μήπως πρέπει να συνεχίσεις να ψάχνεις μέχρι να βρεις κάποιον που να νομίζει, που να νιώθεις μάλλον. Μόνο να νιώσεις μπορείς σε αυτά τα πράγματα, εάν ταιριάζεται ή όχι. Κύριε Κανελόπουλε, αυτό το τελευταίο σημείο που θίξατε είναι κάτι το οποίο μας έχουν πει σχεδόν όλοι οι ομιλητές μας. Είναι εξαιρετική σημασία και πόσο έχουν περάσει κάποιοι έτσι, και μεγάλο άγχος για να πάρουν την απόφαση. Να δεχτώ τα χρήματα, να μην τα δεχτώ. Θέλω αυτόν τον VC, δεν τον θέλω. Ότι είναι μια πάρα πολύ σοβαρή απόφαση αυτή. Ναι. Γιατί έχει τεράστια μετά, θα επηρεάσει σε τεράστιο βαθμό την πορεία της εταιρείας. Ναι. Είναι για μένα, επειδή υπάρχουν αυτές οι συζητήσεις πολύ σε όλο και ειδικά στην Ελλάδα, που θα έλεγα ότι το τεχνολογικό οικοσύστημα έχει αναβαθμιστεί πάρα πολύ, έχει βελτιωθεί πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια. Το κάνει αυτό το ζήτημα ακόμα πιο κρίσιμο. Γιατί παλιά έλεγες, παιδιά, υπάρχουν 2-3, θα πάρουμε τώρα όσο είμαστε θα δώσει. Τώρα που αρχίζουν και υπάρχουν περισσότερα VCs, περισσότερες επιλογές, VCs και από το εξωτερικό που βλέπουν τι γίνεται στην Ελλάδα, καλό είναι να αρχίσεις να κρίνεις με περισσότερα κριτήρια εκτός του ότι αυτός μου δίνει τα χρήματα, θα τα πάρω. Ωραία. Υπάρχουν κάποιες άλλες ερωτήσεις σε αυτό το θέμα? Πότε μπορούμε να προχωρήσουμε? Ναι, γενικά θα έλεγα ότι και για τους επενδυτές που θα βάλεις και για την ομάδα σου, ένα μεγάλο μέρος
της απόφασης που θα πάρει θα βασιστεί σε ένστικτο και στο πώς θα νιώσεις για τον άλλον. Δεν μπορείς, και οι προσλήψεις που θα κάνει κάποιος για την εταιρεία του, θα προσπαθήσει να βασιστεί σε αντικειμενικά κριτήρια, δηλαδή με κάποια case studies, με κάποια τεστ που μπορεί να βάλει σε έναν υποψήφιο, αλλά στο τέλος της ημέρας το ένστικτο είναι αυτός ο άνθρωπος. Δεν κάνει. Όπως λέγεται, δηλαδή οι αποφάσεις με το ποιους θα συνεργαστούμε έχουν ένα μέρος αντικειμενικό, έχουν και ένα μέρος συναισθηματικό. Και η δουλειά του founder είναι να κάνει αυτή την εξισορρόπηση. Ωραία. Και η τελευταία συμβουλή, αν ήταν, ας πούμε, καμιά φορά να ρωτιέμαι, ότι νομίζω ότι η δουλειά του founder μιας εταιρείας αρχίζει και μοιάζει με αυτή του προπονητή. Έχω παίχτες, θέλω να φτιάξω μια καλή ομάδα, ποιον βάζω σε ποια θέση, πώς αλλάζω την ομάδα, αλλάζω το σύστημα της ομάδας, προκειμένου να αποδώσουμε καλύτερα. Ή επίσης, αν είσαι founder, μπορεί να σε απασχολούν πολύ κρίσιμα ζητήματα, του στυλ τι καφέ θα έχουμε και τι καφετιέρα θα πάρουμε στο γραφείο για να είναι όλοι ευχαριστημένοι. Ωραία. Ωραία. Εγώ αυτά ήθελα λίγο πολύ έτσι, να συζητήσω. Να πω επίσης ότι όταν κάποιος σας λέει όχι, αυτό δεν γίνεται στην Ελλάδα ή δεν γίνεται, μην το ακούτε. Απλά βρείτε καλύτερα επιχειρήματα να τον πείσετε. Το όχι ποτέ δεν είναι απόλυτο. Απλά ίσως κάποιος να μην έχουμε χρησιμοποιήσει τα σωστά επιχειρήματα ή να μην του έχουμε μιλήσει σε μια γλώσσα που αυτός την καταλαβαίνει. Ίσως δηλαδή πολύ καλό είναι να πάμε πίσω να σκεφτούμε και μετά από κάποιο διάστημα να ξαναγυρίσουμε, να εξηγήσουμε καλύτερα τι κάνουμε και τι θέλουμε να κάνουμε. Και επίσης, αν δεν ρωτάμε, η απάντηση είναι πάντα όχι. Γιατί αυτό το έχουμε. Ντρεπόμαστε πολλές φορές να πάμε να μιλήσουμε, να πούμε, να προσεγγίσουμε πελάτες. Και αυτό που λέω πλέον είναι αν δεν μιλήσεις, αν δεν ρωτήσεις, η απάντηση είναι πάντα όχι. Πολύ ωραία. Κύριε Κανελόπουλε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Άλλη μια εξαιρετική ομιλία. Πάρα πολύ χρήσιμη για όλους μας και για αυτούς που θα δουν στη συνέχεια έτσι, και το recording της ομιλίας. Μάθαμε πάρα πολλά σήμερα. Βρίσκω και το θέμα αυτό, έτσι, το AI, όπως είπαμε, αυτή την ηθική, πολιτική διάσταση του bias, του transparency, που είναι προς τα εκεί, έτσι κι αλλιώς. Δημιουργείται μια αγορά για τέτοια εργαλεία. Έτσι, ο νομοθέτης το έχει αποφασίσει αυτό στην Ευρωπαϊκή Ένωση και δημιουργείται μια μεγάλη αγορά για τέτοια εργαλεία, το οποίο κάνει ακόμη πιο... να βγάζουν νόημα έτσι, συμπράξεις ανάμεσα σε ανθρώπους που έχουν ένα κοινωνικό πολιτικό υπόβαθρο και ανθρώπους που έχουν ένα τεχνικό υπόβαθρο. Γιατί μια ομάδα έχει ανθρώπους οι οποίοι είναι πολύ diverse, έτσι, πολύ διαφορετικά backgrounds. Ναι. Χρειαζόμαστε, όπως είπα, το diversity πρέπει να είναι παντού και σε skills και σε χαρακτηριστικά ανθρώπων. Είναι αυτό που λέμε the more the merrier. Ναι. Και αρχίζει και υπάρχει σε εμάς που διαβάζουμε αυτά τα την ηθική πλευρά των αλγόριθμων, υπάρχει βιβλιογραφία σε αυτό, στο diversity και στην ομάδα και το πώς αυτή δεν μπορεί να είναι αυτό ο λευκός έτσι, software developer, ο οποίος είναι αποκομμένος από το περιβάλλον, είναι πολύ πιο πολύπλοκο. Ο λευκός άνδρας, ναι, όχι, έτσι είναι. Και είναι πολύ πιο πολύπλοκο, όχι μόνο για ηθικούς λόγους πλέον, αλλά ακόμα και για ρυθμιστικούς. Δηλαδή το θέμα είναι πολύ πιο απαιτητικό. Έτσι, από άποψη ότι έχεις τους ρυθμιστές πολιτικής, οι οποίοι έχουν βάλει αυτή τη στιγμή παραμέτρους και δημιουργούν και αυτοί προσδοκίες, δημιουργούν αγορές. Ναι. Οπότε ακολουθείς και αυτές τις τάσεις. Ωραία. Νομίζω ότι τον κύριο Κανελόπουλο τον χρειαζόμαστε και θα τον παρακαλέσουμε οπωσδήποτε να έρθει στο επόμενο bootcamp διαζώσεις. Να τον δούμε και να μας... Θα το προσπαθήσω, ναι. Το επόμενο είναι hackathon, οπότε είναι ο κατάλληλος άνθρωπος και ενδεχομένως να συνεργαστούμε. Να δεχτείτε. Και διοργάνωση, αν θέλετε. Ναι, σας ευχαριστούμε πολύ για την πρόσκληση και χάρηκα πάρα πολύ και για τις ερωτήσεις. Ήταν όλες πολύ καλές. Εμείς ευχαριστούμε. Γιατί όλοι μας οι φοιτητές είναι τόσο έξυπνοι άνθρωποι και χαιρόμαστε τόσο πολύ να πούμε όλα αυτά τα οποία κάνουν. Μας αρέσει πάρα πολύ. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ. Να μην σας καθυστερήσουμε κι εσάς, εκτός αν θέλετε να πείτε εσείς κάτι. Εκτός αν κάποιος θέλει να κάνει μία τελευταία ερώτηση, έχουμε 2 λεπτά. Ευχαριστούμε.
Όχι, εγώ απλά να πω ότι το email μου το έχετε. Αν κάποιος θέλει να επικοινωνήσει μαζί μας, μπορείτε να το δώσετε. Ενημερώστε μας όταν ανέβει στο YouTube, να το κάνουμε share και από τα δικά μας social media accounts. Οπότε αυτό. Ναι, έγινε. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας. Εγώ ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Πολύ που θα σας δω στο bootcamp. Γεια σας σε όλους σας. Γεια σας.